Χρήστο, στην γενική εισαγωγή στους Αποστολικούς Πατέρες γράφεις: η Αγία Γραφή, δηλαδή τα λόγια του Θεού, εισάγουν κάθε άνθρωπο που μελετά ζητώντας να γίνει μαθητής του Χριστού σε ένα μοναδικό, γεμάτο θαύματα και ευλογίες κόσμο, στον κόσμο των ανθρώπων που είχαν επικοινωνία με τον Θεό. Όλοι αυτοί γνώρισαν και γεύτηκαν, άκουσαν και μελέτησαν το Λόγο του Θεού και ανακάλυψαν ότι αυτός κατέχει μια μοναδική και τεράστια δύναμη να απελευθερώνει τον άνθρωπο από την άγνοια, τη σύγχυση, την αμαρτία, την κάθε είδους εκμετάλλευση και τις δυνάμεις της φθοράς και του θανάτου. Όμως τα θαυμαστά λόγια του Θεού, λόγια πολύπλοκα και αιώνια, ζωοποιά αλλά και θανατηφόρα, απέραντα και πάντοτε επίκαιρα, δεν προσεγγίζονται επιπόλαια και πρόχειρα. Αυτό το απόδειξε περίτανα με τον πλέον οδυνηρό τρόπο η δυσχυλιετής ιστορία της χριστιανικής εκκλησίας. Έτσι δημιουργήθηκαν πλήθη χριστιανικών εκκλησιών και ομάδων που είναι χωρισμένες σε χιλιάδες δόγματα και αιρέσεις και νομίζουν ότι πλησιάζουν τον Θεό ή βοηθούν άλλους ανθρώπους να τον πλησιάσουν. Γιατί όλο αυτό το χάος και η παρανόηση? Διότι ο λόγος και οι ενέργειες του Θεού χρειάζονται ερμηνεία. Ερμηνεία όμως νήσια και αληθινή που θα οδηγήσει σε ζωοποίηση και σε κατανόηση των αδιεξόδων. Η ερώτηση μου είναι εξής. Μου είπε μία αδελφή ότι παίρνουμε την Αγία Γραφή, τη μελετούμε, κάνοντας προσευχή και το Άγιο Πνεύμα θα μας οδηγήσει σπάσα την αλήθεια. Όχι. Διότι τότε ο άνθρωπος γίνεται πάπας του εαυτού του. Τότε γίνει εσύ ο φορέας της αληθείας. Το Πνεύμα το Άγιο σε οδηγεί σπάσα την αλήθεια με ποιο τρόπο? Προοδευτικά και συλλογικά. Εάν δεχθούμε αυτό, τότε ακυρώνεται η Εκκλησία. Που είναι και το εδραίωμα της αληθείας. Τότε έγινες εσύ. Δεν χρειάζεται ούτε να πηγαίνει ο άλλος στην Εκκλησία, ούτε να ακούει κήρυκες, ούτε να ακούει δασκάλους, ούτε να συγκαλείται σύνοδος. Θα γίνεις εσύ τότε το Άγιο Πνεύμα. Όχι. Αυτό είναι φοβερά επικίνδυνο και αλαζονικό. Το Πνεύμα το Άγιο σε κατευθύνει προς όλη την αλήθεια μαζί με το σύνολο της Εκκλησίας. Δεν είσαι υπεράνω της Εκκλησίας εσύ, ούτε και χωρισμένος. Ποιας Εκκλησίας όταν είναι στο σύνολο της Εκκλησίας? Των ανθρώπων που υπηρετούν τον Θεό. Εσείς είστε ναός του Αγίου Πνεύματος. Μην ξεχνάς ότι η Αγία Γραφή την οποία παίρνει η αδελφή αυτή και τη διαβάζει και την οδηγεί το Άγιο Πνεύμα, ποιος της την έδωσε αυτή τη Γραφή? Δεν της την έδωσε το Άγιο Πνεύμα κατευθείαν. Καλημέρα, πάρε 27 βιβλία. Αυτή της την έδωσε το Άγιο Πνεύμα μέσω της Εκκλησίας. Της Αρχαίας Εκκλησίας. Πώς τη βρήκε τη Γραφή? Θα σου βλέπεις το Άγιο Πνεύμα χρησιμοποίησε την Εκκλησία για να της μεταδώσει τη Γραφή. Δεν της είπε πήγαινε σε μια βιβλιοθήκη, ψάξε, θα βρεις εκεί πέρα αυτά τα βιβλία και αυτή είναι ο λόγος ο δικός μου. Δεν της είπε τέτοιο πράγμα. Έτσι, το ότι λοιπόν το Πνεύμα το Άγιο μας οδηγεί σπάσα την αλήθεια, μας οδηγεί σπάσα την αλήθεια σε αρμονία, σε κατανόηση και σε αποκάλυψη με την υπόλοιπη Εκκλησία. Ιδάλλως εσύ είναι ο φορέας της αληθείας, δηλαδή το Άγιο Πνεύμα, ένα άτομο. Και θα έρθει ο άλλος και θα πει, κι εγώ μελέτησα λόγο, και το Άγιο Πνεύμα μου οδήγησε εκεί. Θα γίνει τώρα. Με αυτό το τρίκο οδηγήθηκαν σε χάος. Το Πνεύμα το Άγιο σε οδηγεί σπάσα την αλήθεια μέσα σε αυτά τα πλαίσια. Δεν σε οδηγεί ανεξάρτητα και έξω από αυτά. Ιδάλλως τότε καταργείς την Εκκλησία που είναι ο στήλος και το έδρεμα της αλήθειας. Τώρα κάτω το καθένα σπίτι του, να διαβάζει και να προσαφείται για την Πανεκκλησία. Λες παρακάτω, γράφεις. Αυτή την ερμηνεία μας έδωσε έγκαιρα και μεθοδικά η Αρχαία Εκκλησία. Η ίδια Εκκλησία που μας διαφύλαξε, καθόρισε και παρέδωσε τον κανόνα, δηλαδή τον κατάλογο των βιβλίων των Ιερών Γραφών. Οι πατέρες των τριών πρώτων του χριστιανισμού αιώνων είναι και παραμένουν και θα παραμένουν εις το διηνεκές οι πρώτοι και κύριοι ερμηνευτές της σκέψεως και των αισθημάτων της Αρχαίας Εκκλησίας. Δηλαδή, το τι αισθανόταν η πρώτη Εκκλησία, το τι... Πώς ερμήνευε και πώς κατανοούσε τις γραφές η Αρχαία Εκκλησία. Το πρόβλημα δεν είναι οι γραφές, το πρόβλημα είναι η ερμηνεία των γραφών. Όλοι για τη γραφή μιλάνε. Τη γραφή έχουν Ορθόδοξοι, τη γραφή έχουν Καθολικοί, τη γραφή έχουν Ευαγγελικοί, τη γραφή έχουν Πεντηκοστιανοί, τη γραφή έχουν Μάρτυρες του Ιεχωβά, τη γραφή έχουν. Όλοι τη γραφή έχουν.
πώς οδηγούνται σε τόσο διαφορετικά συμπεράσματα? Πώς η Αγία Γραφή λέει για τους καθολικούς άλλα, για τους Ορθοδόξους άλλα? Ίδια. Πώς η Αγία Γραφή για τους Λουθερανούς λέει άλλα, για τους Ευαγγελικούς λέει άλλα? Άρα και το πρόβλημα δεν είναι η Γραφή, είναι η κατανόηση της Γραφής. Και για να γίνει η σωστή κατανόηση της Γραφής, ο άνθρωπος πρέπει να έχει δύο βασικά στοιχεία, δύο ράγες. Όπως το τρένο. Η μία ράγα είναι, πρέπει να ξέρεις τι λέει η ελληνική γλώσσα, διότι όταν εσύ παραβαίνεις τους κανόνες της ελληνικής γλώσσας, τον αόριστο τον κάνεις παρατατικό, τον παρακατατικό τον κάνεις περσιντέλικο, από άγνοια, κάνεις κάτι. Είπε ο Μέγας Βασίλειος ότι το Πνεύμα το Άγιο δεν έκανε. Το Πνεύμα το Άγιο σεβάστηκε τους κανόνες της γλώσσας. Δεν έγραψε δική του γραμματική. Όταν παίρνεις εσύ λοιπόν μια λέξη, ελεύθερος, και εννοείς χωρισμένος, εννοείς στην αρχαία γλώσσα ο χωρισμένος είναι απελεύθερος, ξέρεις που οδηγείσαι? Εδώ είναι θέμα γραμματικό. Δεν λέει τέτοιο πράγμα η ελληνική γλώσσα. Εσύ το βγάζεις συμπερασματικός από μόνος σου. Είναι σαν να λέμε απελεύθερος δούλος. Απελεύθερος δούλος είναι ένας δούλος που έγινε ελεύθερος. Δεν είναι ο ελεύθερος ήταν ποτέ δούλος. Απελεύθεροι είναι χωρισμένοι που ήταν κάποτε δεσμευμένοι. Η ελευθερία είναι η ανήπαντρη. Άμα εσύ τώρα κάνεις αυτή την γλωσσική αναταραχή και παρανόηση, κάνεις κάτι το Άγιο Πνεύμα δεν έκανε. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο, σχετικά με τη γραμματική, πρέπει να ξέρεις την ελληνική γλώσσα είναι να σέβεσαι τους κανόνες της ελληνικής γλώσσας. Μπορεί να αυθαιρετήσεις εσύ, γι' αυτό και πολλές αιρέσεις βρήκαν στην Αμερική, δεν βρήκαν από κακούς ανθρώπους. Βρήκαν από ανθρώπους που είχαν άγνοια της ελληνικής γλώσσας. Πρώτον. Και δεύτερον, γιατί το Πνεύμα του Άγιο χρησιμοποίησε μία γλώσσα για να γράψει. Η οποία γλώσσα είχε κανόνες, είχε συντακτικό. Δεν αυθαιρέτησε έναντι της γλώσσας αυτής. Όταν εσύ λοιπόν κάνεις αυτό, αυθαιρετείς που δεν το έκανε το Άγιο Πνεύμα. Να κοιτάξεις, να ρωτήσεις τι γραμματικός εννοεί το τάδε χωρίο ή τάδε αναφορά. Μπορεί να βγάζεις εσύ δικά σου ό,τι θέλεις. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο είναι ότι την όλη ερμηνευτική αυτής της γραφής, που η γραφή στην ελληνική γλώσσα, μας την έδωσε η Εκκλησία που μας την παρέδωσε. Δεν μπορεί η Εκκλησία του πρώτου, δευτέρου, τρίτου αιώνα να βγάζει άλλα συμπεράσματα αυτά που βγάζεις εσύ. Κάτι σημαίνει. Δεν μπορεί να μην το ξέρει η αρχαία Εκκλησία αυτό και το ανακάλυψες εσύ. Δηλαδή τι, εγώ ανακάλυψα, ξέρω εγώ, ότι πρέπει να γίνεται αυτό. Η αίρεση, είπε ο Λούθερος, ανακαλύπτει καινούργια πράγματα. Αυτό είναι η αίρεση. Κάτι το οποίο οι Απόστολοι δεν το ήξεραν, οι πατέρες δεν το ήξεραν, η αρχαία Εκκλησία δεν το ήξερε και το ανακάλυψες εσύ. Αυτό είναι η αίρεση. Η πίστη παραδόθη άπαξ στους Αγίους, δεν εξελίσσεται. Λες λοιπόν, το ήξερε αυτό η αρχαία Εκκλησία? Πουθενά δεν το ανέλησε καθόλου, δεν το μελέτησε. Δύσκολα που τα λες. Δεν μπορεί. Άρα δημιουργείς κάτι δικό σου. Μια δική σου παράδοση, μια δική σου νοοτροπία. Ένα δικό σου Ευαγγέλιο στο τέλος. Δηλαδή ξέρω εγώ, εμφανίστηκε το Prosperity Gospel, το Ευαγγέλιο της Ευημερίας. Δεν ξέρει η αρχαία Εκκλησία τι είναι αυτό. Η αρχαία Εκκλησία ξέρει το Ευαγγέλιο των παθημάτων. Δεν υπάρχει ούτε νήξη σε αυτό. Δεν συνδέεται πουθενά η ευημερία με την ευλογία. Άμα ήταν έτσι, το πιο ευλογημένο στην Ελλάδα είναι ο Βαρδινογιάννης. Κανείς άλλος. Πιο ευλογημένο στον κόσμο ο Νάσης. Τι είναι αυτό τώρα που λες? Θα ταυτίσεις την ευλογία με την ευημερία? Δεν υπάρχει τέτοιο πράγμα. Θα πεις πως το βγάλανε, παίρνοντας χωρία από εδώ και από εκεί. Υπερτονίζοντας φράσεις και αποκόπτοντας αυτές από το υπόλοιπο νόημα, τα άλλα τα παραβλέπουν. Τα πάντα είναι δυνατά εις τον πιστεύοντα. Τα πάντα. Άμα πιστεύεις αδερφέ θα πάρεις Mercedes, θα πάρεις κότερο. Αποκόπτεις το νόημα. Τα πάντα είναι δυνατά. Καταρχάς ποιος είναι ο πιστεύοντας? Ποιο αυτός πάει εκκλησία και κλαίει ο πιστεύον? Δεύτερο, τι είναι τα πάντα? Τα πάντα λέει, πώς το λέει, αλλά δεν με συμφέρουσε. Τα πάντα είναι υπό την εξουσία μου, αλλά τα πάντα δεν με συμφέρουν. Και προσθέτει ο Ιωάννης, αφού το συζητήσαμε να το πούμε. Ο Ιωάννης λέει, πήγε στον Κύριο και είπαν οι Ζεβεδαίου, Κύριε θέλουμε να μας κάνεις ό,τι αν ζητήσουμε. Σαν και να σου πω, πες ναι, πριν σου πω. Μα τι θέλεις, πες ναι.
Ό,τι αν ζητήσουμε. Δεν μπορεί να το κάνει αυτό, λέει. Πρώτο θέλημα του πατέρα. Δεν εξαρτάται έτσι απλά. Πέρασαν 30 χρόνια, 40 χρόνια και γράφει ο Ιωάννης τώρα στην επιστολή. Ξέρουμε, λέει, ότι ο Θεός μας δίνει ό,τι αν ζητήσουμε κατά το θέλημα αυτού. Άκουσε λοιπόν ό,τι αν ζητήσετε το όνοματί μου και έβγαλε αυτόματη ερμηνεία. Αφού είπες ό,τι αν ζητήσουμε το όνοματί σου, είδαμε κι εμείς ό,τι αν ζητήσουμε. Και τους εξηγεί, δεν είναι αυτό το νόημα. Έλα να ζητήσεις εσύ το θάνατο των εχθρών σου, να ευημερήσεις, να γίνεις το α, να πλουτίζεις. Δεν είναι αυτό το νόημα. Έτσι λοιπόν η νοηματική απόδοση της αρχαίας εκκλησίας δεν έχει καμία σχέση με το Ευαγγέλιο της Αγγλίας. Αυτό είναι ένα αμερικανικό κατασκεύασμα. Γιατί? Για να κοιμώνται αυτή η ισχύ. Ότι είναι ευλογημένοι στο θέλημα του. Ενώ για να φτιάξουν αυτά τα πρώτα εκμεταλλευτήκαν ανθρώπους τελείως. Πολύ απλά. Φωνάζουν, λέει, στα χωράφια σας οι προφήτες εκεί πέρα, αυτοί που αδικήθηκαν. Πώς ευλόγησε. Λοιπόν, και τον ευλόγησε ο Κύριος, έχει την καλύτερη τράπεζα της Αμερικής. Τι λες τώρα, παιδί? Μήπως στην ερμηνεία αυτή παίζει ρόλο και η παράδοσή τους? Όχι, αυτό δεν υπήρχε. Αυτό δημιουργήθηκε λόγω της ευημερίας και του πλούτου που είχαν για να κοιμώνται ήσυχοι. Να μην αισθάνεται ο άλλος ενοχές. Να βγει και ευημερία του πολέμου. Να μας σκοτώσει με τον Θεό. Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Ο Φωνέας δεν πάει να γίνει αυτό. Μας σκότωσα υπέρ της Ανδρείας της Αμερικής. Τι είναι αυτά που λες τώρα? Υπέρ της Ανδρείας της Ελλάδας, υπέρ της Ανδρείας της Γερμανίας. Ξέρεις τι γίνανε πάνω σε αυτό? Όλοι αυτοί πήγαν και σκοτώσανε γιατί Ανδρεία της Γερμανίας πήγανε. Τι νομίζεις ότι πήγανε? Τους πείσανε το καλό της χώρας μας. Δεν έχει καμία σχέση το Χριστός το Ευαγγέλιο με αυτά. Ο Χριστός είπε θα αγαπήσουμε τον εχθρό μας. Δεν μπορεί να δικαιολογηθεί αυτό. Και να μείνει. Δηλαδή σκότωσε τον άλλον να μείνει και λες μπήκε μέσα στο κανένα, το σκότωσε. Και σου λέει το δικαστήριο μπράβο, ξανασκότωσε αύριο κι άλλο. Ποιο δικαστήριο σου λέει αυτό? Αυτό λες εσύ τώρα. Αλλά το σύστημα τι λέει? Εάν σκοτώσεις 5 μέσα στην Αθήνα είσαι ιδεχθής εγκληματίας. Δηλαδή εγκληματίας, αν σκοτώσεις 10 εν πολέμου είσαι ήρωας. Το Ευαγγέλιο αυτό δεν μπορεί να το δεχθεί. Όσον αφορά την ερμηνευτική, όταν η ερμηνευτική δική μας συγκρούεται με την ερμηνευτική της αρχαίας Εκκλησίας, τότε θα οδηγηθεί σε αντέξοδα, η χάρις του Θεού θα απομακρυνθεί από σένα και δεν θα έχει σχέση με τον Θεό. Είναι θέμα, εδώ δεν είναι θέμα εγώ είμαι σωστός, εσύ είσαι σωστός, όχι εγώ είμαι πιο σωστός. Δεν είναι ένα τέτοιο παιχνίδι εδώ. Είναι ένα παιχνίδι σχέσεως. Εάν είσαι σε λάθος ερμηνευτική, θα απομακρυνθείς από τη χάρη του Θεού. Α. Και δεύτερον, θα διακοπεί η σχέση σου. Με επικίνδυνο αίτιο να χαθεί η αιώνια ζωή σου. Για ρώτα όλους αυτούς που πήγανε και σκοτώσαν στο Βιετνάμ, αναγεννημένοι του Θεού παραδομένοι, πώς γύρισαν πίσω ψυχικά. Αυτός πήγες να τους δεις? Ωραία τα λες εσύ. Οι πάστορες εκεί όπως οι παπάδες εδώ. Μαζί κάθε τάγμα έχει και πάστορα. Τους κοινωνούσαν πριν. Τι νομίζανε? Ολόκληρο σύστημα. Για να πείσουν το στρατιώτη πρέπει να σκοτώσουν. Ο Θεός το επιτρέπει. Είναι ο κομμουνιστές, πρέπει να τους σκοτώσουν. Είναι άθεοι. Ο άλλος όμως μετά που κατέστρεψε την ψυχή του, πού ήταν όλοι αυτοί? Γιατί μετά δεν μπορεί να ισορροπήσει. Ούτε με να διαβάζει το Ευαγγέλιο, ούτε να του κάνουν οι κοινωνίες, οι παπάδες, ή οι πάστορες, οι ιεροκήρυκες. Τον οδήγησαν σε φοβερά διέξοδα. Συνεχίζεις και γράφεις. Αυτό δεν σημαίνει ότι κάνουμε δουλική απομίμηση των γραπτών των πατέρων, διότι οι πατέρες δεν είναι αλάφαστοι, αλάθαστο είναι μόνο το πνεύμα του Θεού, αλλά απλανής. Όμως εντρυφώντας μέσα στη διδασκαλία την πρακτική και την οτροπία της αρχαίας Εκκλησίας, όπως αυτοί μας την παρέδωσαν, απορρίπτουμε οποιοσδήποτε φαντασιώσεις ή διανοητικές συλλήψεις βιβλικών μελετητών και όλες τις θεολογίες που ζητούν να συγκαλύψουν και να δικαιολογήσουν την εκκοσμίκευση της Εκκλησίας και την απομάκρυσή της από τον αρχικό νικηφόρο μοντέλο. Τι θα πει αυτό? Πρώτον, εμείς δεν κάνουμε δουλική χρήση των πατέρων, το είπε ο Ιγνάτιος. Και αυτό είναι. Το είπε ο Πολυκάρπος. Αυτό είναι. Το είπε ο Ειρηναίος. Όχι. Εμάς μας ενδιαφέρει τι είπε η αρχαία Εκκλησία. Έχουμε λοιπόν ένα θέμα. Το Α. Το Γ. Κοιτάμε. Έχουμε 50 πατέρες, 100. Τι είπε ο Α, Β, Γ, Δ. Τελείωσε. Και ένας να διαφωνεί δεν λέει τίποτα. Δεν είναι η θέση της Εκκλησίας.
Μας δεν μας ενδιαφέρει τι λέει ο Ειρηναίος σαν άνθρωπο. Άγιος, εκλεκτός και κοντά στο Θεό. Δεν είναι αυτό το ζητούμενο. Το ζητούμενο είναι η Εκκλησία τη δίδασκε. Η Εκκλησία που δημιουργήσε μάρτυρες και Αγίους. Τι συνταγή ήταν αυτή που είχε? Τι ήταν η διδασκαλία, η πρακτική νοοτροπία της? Γιατί σήμερα είναι όλοι ψόφοι? Ωραία, είναι 10.000 χριστιανοί στην Τουρκία. Ορθόδοξοι, ετερόδοξοι, ομόδοξοι, κακόδοξοι, οτιδήποτε. Γιατί δεν πετύχει κανένας αυτό το θαύμα? Κανένας. Να πιστέψω. Και με το Ευαγγέλιο να ευαγγελίσουν τους Τούρκους. Τι δεν ευαγγελίσουν? Ο ίδιος ο πατριάρχης πόσο βάφτισε? Η Εκκλησία το έκανε. Μα θα πεις θα τους φάξουν οι Τούρκοι. Αν βγούνε, ναι, και η Εκκλησία τις φάξανε. Αλλά ανέτρεψε το σύστημα. Άραγε λοιπόν αυτοί είχαν μία, να το πούμε έτσι απλά, συνταγή. Η διδασκαλία τους είχε στοιχεία φοβερά. Θα πεις δεν έχουν στοιχεία? Όλοι έχουν στοιχεία, αλλά έχουν μερικά. Μπορούμε να μιλήσουμε λίγο λεπτομερώς πάνω σε αυτό? Λεπτομερώς, ξέρω εγώ. Πεντηκοστιανοί θα σου πω το υπερόπλο είναι το χρήσμα, το βάσμα στο Άγιο Πνεύμα. Άμα ήταν τόσο απλά, ευαγγελιστής μόνο το υπερόπλο να βαπτιστεί ο άνθρωπος ενήλικας. Είναι στοιχείο βέβαια στις αρχές της Εκκλησίας. Το υπερόπλο. Είναι όλα στοιχεία μέσα σε αυτό. Οι άλλοι θα σου πούνε τα καλά έργα. Είναι στοιχείο. Πάντως η αρχαία Εκκλησία το Ισραήλ δεν είναι όμως το μόνο. Είναι μια σύνθεση. Πήρες εσύ ένα, υπερτώνησες ένα, δεν είναι το άπαν. Έρχονται τώρα οι αποστάτες. Οι αποστάτες είναι άλλο κεφάλαιο. Οι αποστάτες προσπαθούν τώρα να προσαρμόσουν τους πατέρες με αυτά που φτιάξαν αυτοί στο Μεσαίωνα. Από τον 5ο, 6ο, 7ο αιώνα. Και έρχονται και επικαλούνται, αυτό είναι το πιο τρομακτικό απ' όλα, ότι η Εκκλησία, δηλαδή οι Μητροπολίτες που διόρισε ο Ιουστινιανός, που διόρισαν τα αυτά, η Εκκλησία μπορεί να αλλάξει αυτό που η αρχαία Εκκλησία είχε. Άμα μπορούσε να γίνει αυτό, τότε γιατί κατηγορείς τους άλλους για προτεσταντισμό? Δηλαδή νέα πράγματα. Τότε δεν χρειάζεται Ευαγγέλιο. Συγκεντρωθείτε όλοι οι Μητροπολίτες εδώ και πάρετε μια απόφαση και αλλάξτε το. Άμα μπορούσε, είπε ο κάθε Πάπας ο Καλβίνος, που ανεβαίνει λέει αυτό της Ρώμης, να αλλάζει όλη την παράδοση, τότε δεν χρειάζεται τίποτα. Αυτό είναι τελεία παροδία. Συγκλείστε η 8η Οικουμενική, παρά και η 15η. Δεν μπορεί να αλλάχθει αυτό. Και αυτό το είπαν οι ίδιοι οι πατέρες. Ο Μέγας Βασίλειος. Εμείς λέει δεν μεταφέρουμε τα δικά μας διδάγματα, ούτε τις δικές μας γνώμες, αλλά εκείνο το οποίο οι πατέρες εδίδαξαν. Ο Μάξιμος ο ομολογητής, όποιος τολμάει και προσθέτει ή εξελίσσει ή αναθεωρεί αυτά που πατέρες, αυτός βρίσκεται κάνει καινοτομία. Αυτό είναι ο προτεσταντισμός. Αυτές είναι καινοτομίες. Δεν μπορεί να κάνεις καινοτομίες. Δηλαδή η Εκκλησία μας πέρασε σε αυτό, θα το προσαρμόσουμε εμείς έτσι. Πώς θα το προσαρμόσεις εσύ έτσι? Προσαρμόζεται εσύ έτσι, θα οδηγείτε σε αδιέξοδο. Αυτό είναι όλο το πρόβλημα. Ορίστε, βαφτισμένοι όλοι. 12 Εκκλησία, η μεσαιωνική. Το βάπτισμα σου λέει χορηγεί την αναγέννηση. Πράγματι, στην αρχαία Εκκλησία αναγέννηση είναι υφασμένο το βάπτισμα. Ποιο βάπτισμα όμως? Του μετανοούντος, αυτούς που έχει πιστέψει. Και έρχεται και βαπτίζεται στο νερό, μηδενίζονται οι αμαρτίες του, γιατί το βάπτισμα γίνεται η σάφηση αμαρτιών και μετά καλείται να ζήσει σε καινότητα ζωή, σε μια νέα ζωή. Όχι να πάρεις εσύ μαγικά τον ήπιο χωρίς να θέλει να το βαφτίσει και είναι αναγεννημένος. Όριστε, γιατί δεν βγαίνει να δεις όλους αυτούς τους αναγεννημένους απόψε στο Σύνταγμα και στην Ομόνια? Τι μυθολογίες είναι αυτές? Και σου λένε και τα παιδιά, και ποιος σου πει να με βαφτίσεις? Αυτά είναι παροδίες. Άμα ήταν ο χριστιανισμός να κοροϊδεύε τους ανθρώπους, λίμωνό μας τότε. Αυτό που λες ότι όλες οι θεολογίες που ζητούν να συγκαλύψουν και να δικαιολογήσουν την εκμήκευση της Εκκλησίας και την απομάκρυνσή της από το αρχικό νικηφόρο μοντέλο. Οι θεολόγοι, άμα πας στο Πανεπιστήμιο των Αθηνών, τους πεις οι πατέρες είπαν αυτό, το Ευαγγέλιο λέει αυτό, θα σου δικαιολογήσουν ότι όχι, η Εκκλησία το άλλαξε. Σε δικαίωμα να κάνει 5 γραμμούς. Να τα αλλάξει. Αυτό είναι όλη η πλάνη. Θα σου εξηγήσει, η Εκκλησία είναι το σώμα του Χριστού. Δεν πήρε καινούργια Εκκλησία, το ιερατείο. Δηλαδή 50 Μητροπολίτες αυτή είναι η Εκκλησία, δεν το σου πει. Ξέρεις τι εγκλήματα έκανε αυτή η Εκκλησία, αν την πάρουμε έτσι? Ποιος υπέγραψε την Ένωση της Ανατολής με της Δύσης στη Ραβένα? Η Εκκλησία, το ιερατείο. Και δεν έχει αναιρεθεί ποτέ. Έχει υπογράψει την υποταγή της Ανατολικής Εκκλησίας στη Δυτική. Αυτό δεν στο λένε όμως. Ξέρεις τι αποφάσισε έβγαλε αυτό το ιερατείο? Το ιερατείο κατέκρινε την Επανάσταση του 21. Αφόρησε τους επαναστάτες. Αλλά τι είναι αυτά τώρα? Καραγκιόζηλίκια. Ποιο ιερατείο? Ο Παπαδόπουλος έφτιαξε μια σύνοδο δική του και ανέβασε και κατέβαιναν
ποιον ήθελε και αυτό είναι η Εκκλησία. Και εσύ τώρα καλείσαι να τη σεβαστείς και να την ακούσεις. Στη Σοβιετική Ένωση. Ο Στάλιν αναγνώρισε την Εκκλησία και διόρισε δικούς του. Ξέρεις τι αποφάσεις βγάζαν στη Σοβιετική Ένωση οι Μητροπολίτες? Για την Αμερική, για τον κομμουνισμό. Ποιος τα έχει διαβάσει? Μόνο δεν είναι αυτή η Εκκλησία. Και στο Βυζάντιο το ίδιο ήταν. Ανεβαίναν και κατεβαίναν οι πατριάρχες κάθε τρίτη μέρα από όποιον αυτοκράτορα δεν συμφωνούσε. Ήθελε ο Λέωνος ο Φως να κάνει 4 γάμους, 4 κάνει πατριάρχες. Και όσοι αντιδράσαν, έβαλαν άλλους. 4 γάμους έκανε, αγαπητέ μου. Και για πολλούς που δεν το ξέρουν, έκανε τον μέγα θεολόγο ο τετράγαμος Λέωνος ο Φως και στα εωθινά της Θείας Λειτουργίας ψάχνουν τους ύπνους του Λέοντα του Σοφού, του τετράγαμου. Τέτοια φοβερά πράγματα. Θες να δεις την Καθολική Εκκλησία? Να τη μάθεις. Ήρθε η ώρα να παντρευτεί η Τζάκη, μια χείρα, τον Ωνάση, ένα χωρισμένο που ζούσε η γυναίκα του. Η Τίνα Λιβανού. Η Ορθόδοξη Εκκλησία που έχει την αλήθεια και είναι επί της γης και τα λοιπά και αποφάσισε, τον παντρεύει δόξα και τιμή. Η Καθολική Εκκλησία που είναι αποστατημένη και έχει τον Πάπα, ορίζει με απόφαση του Βατικανού η Τζάκη, επειδή παντρεύτηκε χωρισμένο, που ζει η γυναίκα του, να μπει στη Σόβια μετάνοια. Που σημαίνει ότι μπορεί να κοινωνήσει μόνο στην επιθανάτιο κλίνη. Απαγορεύεται να ξανακοινωνήσει. Ως ζώντας επιμοιχεία. Βρες τώρα σε την άκρη. Η Τζάκη, η γυναίκα του πρώτου Ρωμαίου Πρωτείου, δεν σου λέγω μια γυναικούλα. Την έβαλε στη Σόβια μετάνοια. Διότι στη Δυτική Εκκλησία, ακολουθώντας το μοντέλο της Αρχαίας Εκκλησίας, προς την πίτη τους. Μάλλον δεν έχουν κάνει εγκλήματα. Σου λέει, κυρία μου, δεν μπορείς να παντρευτείς χωρισμένο που ζει η γυναίκα του. Έλεξε, είσαι σε μοιχεία. Και εδώ στην Ανατολή, δόξα και τιμή σου κάνει 3 γάμους. Τι είναι αυτά τώρα? Αυτό που επικαλούνται σαν προκοπή. Προκοπή είναι η κατανόηση σε μία αλήθεια που έχουν δώσει οι γραφές ή οι πατέρες. Όχι η ανατροπή. Βεβαίως υπάρχει προκοπή, γι' αυτό υπάρχουν οι Άγιοι της Εκκλησίας μετά τον 5ο αιώνα. Οι οποίοι έγραψαν, ανέλησαν ο Σιμεών ο Νέος Θεολόγος. Προκοπή. Έρχεται ο Σιμεών ο Νέος Θεολόγος τον 10ο αιώνα και λέει: αοράτος και αναισθήτος λήψης Αγίου Πνεύματος δεν υπάρχει. Μα λαβαίνουμε το χρήσμα όχι. Διότι ο Χριστός είπε: εκ της κοιλίας σου θα εξέρθουν ποταμίδωτος ζώντος. Εάν αυτό δεν συμβαίνει, βγάζουμε ψεύδι τον Χριστό. Το έκανε έτσι. Τον κυνήγησαν. Δεν θα πει τον ανακήρυξαν Άγιο. Ναι. Και οι Φαρισαίοι τα ίδια κάνανε. Το είπε ο Κύριος. Φωνεύσατε στους αυτούς και μετά τους πιάνετε και τον Χρυσόστομο τα ίδια. Τον ανακήρυξαν Άγιο. Αφού τον εφορήσανε, αφού τον εξορίσανε, και η παροδία της ανακηρύξεως των Αγίων φαίνεται ακριβώς αυτό το σημείο. Τους διώκτες του Χρυσοστόμου τους ανακηρύξανε και αυτούς Αγίους μετά. Πού να βρεις άκρη τώρα? Εδώ είναι ολόκληρη μεσαίωνας. Η προκοπή λοιπόν υπάρχει. Πού? Επάνω στην διδασκαλία των γραφών και στην ανάλυση των πατέρων. Υπάρχει προκοπή. Έρχεται κάποιος και δίνει μια ευρύτερη κατανόηση. Όχι μια νέα διδασκαλία. Αυτή είναι η προκοπή που ο Μέγας Βασίλειος. Όχι, αυτό δεν είναι, αυτό είναι αίρεση. Μια ευρύτερη κατανόηση. Γι' αυτό το Πνεύμα το Άγιο εργάζεται συνεχώς μέσα στην Εκκλησία. Γι' αυτό δεν είμαστε ο φορέας και μόνο την αλήθεια. Την αλήθεια έχει μόνο το Άγιο Πνεύμα. Και δίνει νεότερες κατανοήσεις που έχει σχέση με τα προβλήματα μιας άλλης εποχής. Δηλαδή η προκοπή γίνεται πάντοτε μέσα στα όρια της ερμηνευτικής αρχαίας Εκκλησίας και των πατέρων. Ναι, η ερμηνευτική της αρχαίας Εκκλησίας είναι οι πατέρες. Επάνω στο θεμέλιο που είναι η Γραφή και στην ερμηνευτική εκεί. Όχι να προσθέσει κάτι που δεν υπάρχει. Αυτό είναι η αίρεση. Σε αυτό που γράψει εδώ. Μολονότι πολύ λίγα πράγματα είναι γνωστά για τη ζωή τους. Εν τούτοις τα έργα τους, μιλάμε για τους... Ναι. Στο σύνολο της πνευματική αυτή πατέρες του ποιμνίου της Αποστολικής Εκκλησίας, μιλάει για τον Κλήμη, για τον Ιγνάτιο, τον Πολύκαρπο. Για τους Αποστολικούς πατέρες, τον πρώτο κύκλο. Μόνο ότι πολύ λίγα πράγματα είναι γνωστά για τη ζωή τους. Εν τούτοις τα έργα τους μιλάνε από μόνα τους, καθώς γράφτηκαν για καθαρά πρακτικές ανάγκες, χωρίς πρωτοτυπία ή κάποια ιδιαίτερη λογοτεχνική μορφή. Διότι τα κείμενα των Αποστολικών Πατέρων δεν ανήκουν στα κλασικά αττικά κείμενα, αλλά στην κοινή γλωσσική διατύπωση της εποχής τους. Δηλαδή, όταν διαβάζω τους Αποστολικούς Πατέρες, η γλώσσα τους είναι πολύ απλοϊκή. Σε σύγκριση με την Καινή Διαθήκη, πολύ φτωχή. Ο Χρυσόστομος ήταν ελόγιος. Ο Νήσης ήταν ελόγιος. Οι Αποστολικοί Πατέρες μιλάνε πολύ απλοϊκά. Και γίνεται αυτή η σύγκρουση σε σχέση με τις γραφές. Βλέπεις αμέσως το επίπεδο είναι πολύ πιο κάτω. Δεν έχει σημασία αυτό, εμείς δεν εξετάζουμε αυτό. Εμείς σπερματικά, δηλαδή ψάχνοντας εδώ και εκεί,
αυτό λέτε σπερματικός λόγος, το είπε ο Ιουστίνος αυτό, ψάχνοντας εδώ και εκεί προσπαθούμε να πούμε ποια είναι η διδασκαλία τους για τη μεταμόρφωση του ανθρώπου, για το πλησίασμα, πώς το αντιμετώπιζαν, πώς βλέπει ο Κλήπης το σχίσμα, Φερρυπίν. Ο Κλήπης θεωρεί το σχίσμα απαράδεκτο. Δεν το δέχεται. Λέει ότι σε βγάζει έξω από την πνευματική ζωή. Τώρα, αν σε βγάζει έξω από τη σωτηρία, αυτό είναι υποερώτηση. Τελείωσε. Γενικά το σχίσμα, δηλαδή. Το θεωρεί αυτό. Δηλαδή, παράδειγμα, το σχίσμα το θεωρεί τελείωσε. Το σχίσμα προϊόν του εγωισμού σου. Έλειξε. Θα μου πεις, δεν μπορώ να αποσχισματιστώ, ναι, για δύο λόγους. Να, ήρθε στην πορεία αυτό. Ο Αθανάσιος τα ανέξε. Δύο λόγοι, αίρες και η αποστασία. Πας σε μια εκκλησία που είναι, λέει αιρετικά πράγματα. Λέει, με συγχωρείτε, αιρετικός δεν μπορεί να γίνω γιατί με χωρίζετε με τον Κύριο μου τον Ιησού Χριστό. Πολύ σοβαρό πράγμα. Λέει, ξέρω εγώ, θα πει ποια είναι η αίρεση. Πάρα πολλά. Μπορεί ένας, ας πούμε, να σωθεί χωρίς να βαπτιστεί. Αυτό είναι αίρεση. Ανατρέψει όλη τη διαδικασία της μεταμόρφωσης. Τι είναι αυτά που λες. Μπορεί κάποιος να μεταφορμικός να κοινωνάει. Αυτό είναι αίρεση. Δεν είναι αίρες επειδή είναι θέμα διαφορετικής διδασκαλίας. Είναι αίρες διότι τον άλλον τον οδηγεί σε μη μεταμόρφωση. Λες το παιδί, είπε ο γιατρός, δεν θα φάει ποτέ κρέας. Γνώρισα εγώ μια παλαβιάρα, θες να με συγχωρέσει που το λέω, αλλά έτσι είναι, που δεν έδινε ποτέ στο παιδί της κρέας. 10 χρονών, ξέρεις πώς ήτανε. Το δέρμα του ξέρεις πώς ήτανε. Έτρωγε μόνο φυτά, μόνο χορτάρια, μόνο αυτά. Ήτανε ασπρουλιάρικο, δηλαδή έφτανε οριστημένα πράγματα. 10 χρονών παιδί. Θα δεις πώς ξεχώριζα από όλους τους άλλους. Αυτό είναι η αίρεση δηλαδή. Τον οδηγεί στον άλλον κάπου πολύ άσχημα. Δεν είναι ας πούμε ότι είσαι ερωτικός, επειδή έχεις άλλη διδασκαλία από μένα. Όχι, αυτό είναι επικίνδυνος γιατί τα στοιχεία της μεταμόρφωσης του πλησιάσματος στον Θεό τον οδηγεί σε αδίέξοδο εσύ αγαπητέ μου. Και δεν θα πλησιάσει ποτέ αυτός. Θα το καταλάβει βέβαια μετά από χρόνια. Γι' αυτό το τονίζουμε. Γιατί πολλοί φοβούνται αυτούς οι οποίοι μελετάνε τους πατέρες των πρώτων 3 αιώνων. Κοίταξε, πρώτον, οι περισσότεροι που το φοβόνται αυτό, το φοβόνται γιατί έχουν ιδιωτικές ερμηνείες που φοβούνται ότι θα γκρεμιστούν. Γιατί εδώ θα δημιουργηθεί το μέγα πρόβλημα. Ο Ιγνάτιος λέει έτσι, εσύ λες έτσι. Τι να κάνω εγώ τώρα, θα δεχτώ εσένα Ιγνάτιο. Δημιουργείται το μέγα πρόβλημα εδώ. Θέλει να δεχθείς αυτόν. Είναι αυτό που λέει ο Παύλος. Θέλω να είναι πάντες προσκεκλημένοι σε μένα κτλ. Θα αμφισβητηθεί. Θα του πεις εγώ τους πατέρες Εκκλησίας δεν διάβασα τέτοιο πράγμα. Από τους Ορθοδόξους θα πάθουν γι' αυτό παθαίνουν ψυχολογικό. Δεν είπαν οι πατέρες της Εκκλησίας, αυτά τα λέτε εσείς. Εγώ άλλα διάβασα. Παθαίνουν. Το ίδιο παθαίνουν και οι άλλοι. Επειδή έχουν μια συγκροτημένη μέσα στο κεφάλι τους ερμηνεία, και άμα του πεις αυτή η ερμηνευτική είναι τελείως διαφορετική και τον οδηγεί στον άλλο σε αδιέξοδο. Τι λέει ο λόγος, εννοεί τι λέει αυτός. Αυτό είναι όλο το τρίκ. Τι λέει ο λόγος, τι λέει αυτός ότι λέει ο λόγος. Λοιπόν, πολλοί φοβόνται λοιπόν την αυθεντία τους. Θα έρθουν σε σύγκρουση. Πρέπει ο άνθρωπος να είναι προδιαθετημένος να απορρίψει την ιδιωτική του ερμηνεία ή την εκκλησιαστική του ερμηνεία εις βάρος της ερμηνείας της Αρχαίας Εκκλησίας. Γιατί το θέμα εδώ δεν είναι ιδεολογικό. Το θέμα θα δειχθεί άλλο σε αδιέξοδα. Ή δεν θα μεταμορφωθεί. Ή δεν θα αποκτήσει σχέση. Αυτό είναι το πρώτο επικίνδυνο. Δεν είναι εγώ δίκιο, εγώ έχεις δίκιο εσύ. Και τι έγινε. Δεν είναι θεολογικές σχολές που τσακώνονται. Το θέμα είναι θα οδηγηθεί ο άλλος σε αδιέξοδο. Του λες, αναγεννήθηκες, δια του βαπτίσματος χωρίς να θέλεις, και τώρα το μόνο που σου μένει είναι τα καλά έργα. Αυτό του λένε. Κάνε καλά έργα, ό,τι μπορείς. Χωρίς άνθρωπος να μετανοήσει ποτέ. Χωρίς άνθρωπος να μεταμορφωθεί ποτέ. Μπαίνει, βγαίνει ο ίδιος και χειρότερος. Όλες τις φάτσες βλέπεις στα καρναβάλια, τις ίδιες φάτσες βλέπεις μετά πίσω από τον επιτάφιο. Αυτά τώρα είναι γελία πράγματα. Γι' αυτό και ο κόσμος έφυγε από την Εκκλησία, απομακρύνθηκε από τον Θεό και γελάνε. Διότι τους οδήγησαν σε αδιέξοδο. Τι είναι αυτό. Συνεχίζει και γράφεις. Στην προσπάθεια να στηριχτεί η Εκκλησία και να διαφυλαχτεί η πίστη της από νοθεύσεις και παραχαράξεις, σημαντική υπήρξε η συμβολή των εκκλησιαστικών συγγραφέων, οι οποίοι είναι γνωστοί με το συλλογικό όνομα Αποστολικοί Πατέρες. Μερικοί από αυτούς είχαν προσωπικά γνωρίσει τους Αποστόλους ή τους άμεσους μαθητές τους, ενώ όλων τα συγγράμματα απηχούν την Αποστολική διδασκαλία και εκφράζουν το ήθος και τον ενθουσιασμό της νεανικής Εκκλησίας.
Η μελέτη των Αποστολικών Πατέρων οδηγεί στο συμπέρασμα ότι τα κείμενα αυτά, με την πολυμορφία που τα χαρακτηρίζει, ορισμένα είναι ποιμαντικές επιστολές, αλλά έχουν περισσότερο διδακτικό και θεολογικό χαρακτήρα. Σε άλλα πάλι είναι έντονο το προφητικό στοιχείο. Δίνουν ικανοποιητική εικόνα τόσο της βαθύτερης συνοχής της Αποστολικής Εκκλησίας, όσο και των προβλημάτων της, τα οποία κυρίως προήρχονται από εσωτερικές διαιρέσεις, από διωγμούς και από τη σύγκρουση μέσα στους κόλπους της Εκκλησίας, του Ιουδαϊσμού και της ελληνικής θεολογίας και νοοτροπίας. Ωραία. Λέει, γράφει ότι τα συγγράμματα αυτών των πατέρων απηχούν στην αποστολική διδασκαλία και εκφράζουν το ήθος και τον ενθουσιασμό της νεανικής εκκλησίας. Αυτό είναι αποτέλεσμα ότι πολλοί από αυτούς είχαν γνωρίσει τους Αποστόλους και κάποιοι τους μαθητές των Αποστόλων. Τονίζω συνεχώς αυτό το «Ο Κύριος έρχεται». Ναι. Όσο περνάνε τα χρόνια, αυτό σιγά σιγά ξεχνιέται. Γράφει ο Κλήμης Ρώμης, διότι ο Χριστός είναι με τους έχοντας ταπεινό φρόνημα και όχι με εκείνους που υπερηφανεύονται πάνω στο πίμνιό του. Τι θέλει να πει με αυτά? Η βάση του χριστιανισμού είναι η ταπεινοφροσύνη. Σε κάποιον επιλάς, του λες να ακούσει το Ευαγγέλιο, να μετανοήσει. Αν δεν έχει το αναγκαίο βασικό φρόνημα, το βασικό ταπεινό φρόνημα δεν πρόκειται να ακολουθήσει ποτέ. Τότε λοιπόν ο άλλος τώρα βαφτίστηκε ή έγινε πρεσβύτερος ή έγινε επίσκοπος ή έγινε χαρισματούχος. Αυτό δεν σημαίνει ότι τον βγάζει από το ταπεινό φρόνημα. Από την κατανόηση των ελλείψεών του, από την κατανόηση των αδιεξόδων που έχει, από την κατανόηση του πόσο έχει στεναχωρήσει τον Θεό στη ζωή του, έχει αδικήσει ανθρώπους. Εάν λοιπόν ο άλλος γίνει επίσκοπος και αποβάλει το ταπεινό φρόνημα, μετά θα γίνει δεσπότης. Ο Κύριος λοιπόν τι είπε? Εσείς, είπε στους μαθητές, δεν θα είστε όπως τα έθνη που κατεξουσιάζουν σε αυτά, αλλά θα είστε πρόθυμοι να τους πλύνουν τα πόδια. Οι επίσκοποι λοιπόν, οι πρεσβύτεροι, οι διάκονοι, τι είναι? Οι υπηρέτες του λαού που σκοπεύουν τον πρώτο να τον διαφεντεύουν. Δεν υπάρχουν αυθέντες. Τι γράφει λοιπόν ο Κλήμης εδώ? Δεν ξαναδιάβασε εδώ. Διότι ο Χριστός είναι με εκείνους, διότι ο Χριστός είναι με τους έχοντας ταπεινό φρόνημα και όχι με εκείνους που υπερηφανεύονται πάνω στο πίμνιό του. Το σκύπτρο του μεγαλείου του Θεού, ο Κύριος μας Ιησούς Χριστός, δεν ήρθε με φούσκο μαλαζονίας, ούτε με υπερηφάνεια, αν και θα μπορούσε να έλθει έτσι, αλλά με ταπεινοφροσύνη, καθώς το Άγιο Πνεύμα μίλησε για Αυτόν, διότι λόγει: Κύριε, ποιος πίστευε στο κήρυγμά μας, που βασίζεται σε αυτό που ακούσαμε, και η δύναμη του Κυρίου σε ποιον φανερώθηκε? Τον κηρύξαμε στο λαό σαν τρυφερό παιδάκι, ως ρίζα που ξεφυτρώνει σε μια διψασμένη γη. Δεν ήταν ελκυστικός ούτε ένδοξος. Τον είδαμε και δεν είχε ωραία εμφάνιση, ούτε ομορφιά ώστε να τον επιθυμήσουμε. Ήταν άνθρωπος πληγωμένος και πονεμένος και γνώριζε να υπομένει ταλαιπωρίες, διότι το πρόσωπό του είχε γίνει αντικείμενο αποστροφής, ατιμάθηκε και το θεωρήσαμε ως μηδαμινό. Και όμως αυτός φέρει πάνω του τις αμαρτίες μας και για μας υποφέρει, ενώ εμείς νομίσαμε αυτός πονάει επειδή είναι χτυπημένος από το Θεό. Αλλά αυτός τρυπήθηκε για τις δικές μας αμαρτίες και ταλαιπωρήθηκε για τις ανομίες μας. Η τιμωρία που θα έφερε την ειρήνη μας ήταν επάνω σε αυτόν και με την πληγή αυτού εμείς θεραπευτήκαμε. Έρχεται λοιπόν τώρα και χρησιμοποιεί τον Κύριο σαν μοντέλο. Τον ευαρέσανε, τον προσβάλανε, πήγαν να τον ρίξουν από το αυτό. Του είπαν ότι είσαι μπουρλός, θα τα δεις εκτός εαυτού. Του είπαν δαιμόνιο έχεις. Τώρα τι είπε ο επίσκοπος του Πυμνίου είναι άλλος με τέτοια αλαζονία, με τέτοια έπαρση? Ας αρχίσουμε αυτούς που κυκλοφορούν με τις μερσεντάρες και με σοφέρ. Τι επίσκοπος του Πυμνίου είναι ο Μάκης? Αυτό λέγονται δεσποτάδες. Ή με τους άλλους που δεν έχουν μερσεντάρες, αλλά συμπεριφέρονται στο Πυμνίο, αλλά δοσί, φύγε βαράνε τα πρόβατα, διώχνουν. Τι είσαι εσύ? Εκκλησία του Θεού θα πει ότι είσαι εδώ πέρα διαχειριστής ενός ξένου πράγματος. Είναι δικές σου οι ψυχές σου. Τι εκκλησία? Εσύ σήμερα είσαι αυτό, θα πεθάνεις, αναλάβω άλλος. Είναι λοιπόν πολύ δύσκολο κάποιος να μην κάνει χρήση αυτής της εξουσίας. Και εκεί αρχινά τα ιερατεία. Αυτά είναι τα ιερατεία. Πρέπει να κρατήσεις αυτή την απόσταση. Ότι εγώ, Κύριε, υπηρέτηση, είμαι εδώ να σου κηρύξω το λόγο του Θεού και να σου πω αυτά λέει λόγος του. Το τι θα κάνει είναι δική του δουλειά. Δεν μπορείς να τον εκβιάσεις. Μα πώς τους διώξανε? Διώχνεις μόνο έναν ο οποίος την κοινότητα τη βλάπτει.
Στην ιδιωτική του ζωή, αν θέλει αυτός δεν μπορεί να κάνει ό,τι θέλει. Δεν μπορεί να επέμβει στην ιδιωτική ζωή του άλλου. Πάω εγώ τώρα από πίσω, αυτός είναι χριστιανός, πιστεύει και πάει κάθε φορά στα μπαρ. Πάρουμε κάμερα να τον ακολουθούμε από πίσω. Αυτό δεν είναι κάποια δουλειά εσύ. Τι δική του δουλειά. Έκανα στο ενώπιον του κυρίου, στέκεται και πέφτει. Εάν τώρα αυτός παίρνει και την νεολαία στα μπαρ, τώρα είναι άλλο θέμα. Σε παρακαλώ. Βλάπτεις άλλους, κατάλαβες ποτέ επεμβαίνεις. Πάμε μέσα στη ζωή του καθενός. Εσύ θα κηρύξεις το Ευαγγέλιο και είναι στην ευθύνη του καθενός τι θα κάνει. Εκτός και βλάπτει τους υπόλοιπους. Είναι ένας πλασματικός όρος τον οποίο έφτιαξε ο Κύριλλος Αλεξανδρίας, ένας πολύ κακός και μοχθηρός άνθρωπος, έδιωξε για το Χρυσόστομο. Γι' αυτό και ο Χρυσόστομος ποτέ δεν χρησιμοποίησε τον όρο. Δεν τον χρησιμοποιούμε γιατί οι μεσαιωνιστές στη θέση της Αθηνάς, της Παρθένου Αθηνάς, βάλανε την Παρθένο Μαρία. Ο Παρθενώνας δεν φτιάχτηκε τώρα. Ο Παρθενώνας ήταν εμπορτών Αγιολίνων. Κάνανε μαριολατρία. Κάνανε την ταπεινή κόρη της Ναζαρέτ θεά, όπως είπε και ο Ροΐδης. Γι' αυτό το Θεοτόκος, γι' αυτό και βλέπεις τις εικόνες, η Θεοτόκος κρατάει το βρέφος Χριστό. Ναι. Για να σου δει την έμφαση ότι η Θεοτόκος είναι πάνω. Αυτό είναι βλασιμία. Θεολογικός μπορείς να πεις ότι είναι Θεοτόκος. Αν σου είπαμε ως οι πατέρες της Εκκλησίας, αυτό δεν το έλεγα. Επειδή γέννησε, ας πούμε. Ναι, Χριστοτόκο λέγανε. Τον άνθρωπο, δηλαδή. Αυτά όμως στην πορεία καταλήξανε πολύ άσχημα γιατί οδήγησαν στη μαριολατρία. Πλατητέρα των ουρανών. Έτσι. Ονομάζανε βασίλισσα των ουρανών, ονομάζανε την Αστάρτη στον Ιεζεκίλ. Πρόκειται περί ειδωλολατρίας μετά. Το μεταξύ των αυτών αυτή δεν έχει ταπεινή γνώμη. Η Παρθός Μαρία ήταν αγία. Ταπεινή και αγία, δεν έχει καμία σχέση. Αυτό είναι πολιτικό μόρφωμα, το έφτιαξαν οι αυτοκράτορες για να οι ειδωλολάτρες στη θέση της θεάς Αθηνάς βάλανε την Παρθένο Μαρία. Στη θέση του Κοσμά και Δαμιανού, στη θέση των Διοσκούρων βάλανε τον Κοσμά και Δαμιανό, στη θέση του προστάτη των θαλασσών του Ποσειδάνα βάλανε τον Άγιο Νικόλαο και ούτω καθεξής. Φτιάξαν ειδωλολατρικό πανθέο. Προστάτες πόλεων, αυτό που λέει Πολιούχος της Πάτρας, αυτά είναι όλα ειδωλολατρικά. Από τη Βαβυλώνα ακόμα είχαν θεές που προστάτευαν πόλεις και δεν είναι χριστιανικά. Ο Κλήμης γράφει: προσέχετε αγαπητοί μου, μήπως οι πολλές ευεργεσίες του αποβούν σε καταδίκη όλων μας, εάν δεν ζήσουμε αξίως και δεν εκτελέσουμε με ομόνοια όσα είναι καλά και αριστά εις αυτόν. Διότι κάπου λέγει: το πνεύμα του Κυρίου είναι λιχνάρι που ερευνά τα άδυτα των σπλάχνων. Ας κατανοήσουμε πόσο κοντά μας βρίσκεται και ότι δεν του διαφεύγει καμία από τις σκέψεις μας και τους διαλογισμούς που κάνουμε. Ναι, η νοσηρά κατά της καρδιάς που ο Θεός είναι πολύ καλός, τόσο καλός, πολύ υπομονετικός, πολύ ελληνικός, τώρα θα τον κοροϊδέψουμε. Δεν μπορεί να μιλάει, οργίζεται λέει κάθε μέρα ο ψαλμός, αλλά συγκρατεί τον θυμό του. Μακροθυμεί. Μην εκλάβετε λέει τη μακροθυμία του Θεού σαν δυναμία. Αυτό είναι η απόκτηση του ταπεινού φρονήματος. Ναι, και τις κατανοήσεις τι γίνεται. Πες είμαι αδύνατος, πέφτω. Μην λες όμως Θεός είναι καλός, καλός ο Θεός, τώρα θα σωθούμε όλοι. Είναι καλός ο Θεός. Δεν μην του λες τέτοια πράγματα. Δεν είναι γιατί ακυρώνεις τη δικαιοσύνη του Θεού. Επειδή είναι ο Θεός καλός, μπορεί να τον κοροϊδέψει ο καθένας. Αυτό λες. Δεν γίνεται αυτό. Ο Θεός είναι καλός και υπομονετικός, αλλά κάποια ώρα θα εξαντλήσει το όριό του. Φάνηκε στο λαό Ισραήλ, γι' αυτό γράφηκαν αυτά. Σε όλα. Γι' αυτό και πρέπει να φοβόμαστε τον Θεό και να κρατάμε τις αποστάσεις μας.